η Αλεξάνδρα σπίτι. Ναι. Έτσι λέω πρέπει να κάνουμε μπάνιο. Μπορεί να κάνουμε έρωτα και να μην πληθούμε μετά. Δεν γίνεται ρε παιδιά. Είσαι ακόμη, λέει, με τα τυριά της γάτας πάνω στον καβλί ή έχεις πληθεί, λέει ο 05? Παιδιά, να φανταστείτε, βγήκα το Παρασκευή βράδυ. Έχω κάνει ντους στο σπίτι για να καταλάβετε πώς βγαίνει. Δεν το παίζω καθαριούλης και τέτοια. Μπορώ να αφήσω και το μαλλί μου και 3 μέρες άλλωστο. Άμα είμαι σπίτι, ρε παιδάκι μου, άμα δεν βγαίνω έξω. Εντάξει, έτσι μπορώ. Το κάνω κι εγώ, ρε φίλε. Ναι, ρε παιδάκι μου. Όμως βγήκα Παρασκευή βράδυ. Έχω κάνει ντους στη γιαγιά από ταξίδι που ήρθα. Μετά στο ξενοδοχείο που πήγα έκανα ντους. Νομίζω έκανα και εκεί σεξουαλική πράξη. Μία ντους κατευθείαν. Δεύτερη ντους κατευθείαν. Όλα αυτά, παιδιά. Το πρωί πριν φύγω, νομίζω έκανα πάλι ντους. Αφυπνιστής γενικά κάθε πότε κάνεις ντους? Γιατί εγώ λίγο το παραμελώ τελευταία, να σου πω την αλήθεια. Όχι τελευταία, βασικά τα τελευταία 5 χρόνια. Εγώ δεν το παραμελώ. Αν είμαι σπίτι, εντάξει, δεν είμαι σπίτι. Ρε, ναι, παιδάκι, εγώ όταν είμαι σπίτι αυτό δεν το καταλαβαίνω. Εγώ λέω ρε φίλε, σπίτι με δεν βρωμίζω γιατί να κάνω μπάνιο. Δεν κατάλαβα. Εντάξει, οκ, άμα δεν πας και κάπου είσαι και στο κρεβάτι, ξέρω, εντάξει, δεν ίδρωσες, δεν έκανες. Αλλά άμα έχεις μετακίνηση, βγήκες έξω, ειδικά σεξ, παιδιά. Σιγάρε. Έχουμε κάνει. Είναι η Αλεξάνδρα σπίτι. Ναι. Έτσι λέω πρέπει να κάνουμε μπάνιο. Μπορεί να κάνουμε έρωτα και να μην πληθούμε μετά. Δεν γίνεται ρε παιδιά. Δεν γίνεται αυτό. Και χρόνια να έχετε σχέση που είστε πιο οικία, ξέρω εγώ, και εντάξει ρε παιδάκι, δεν χάθηκε ο κόσμος, έχετε το σώμα σου, γνωρίζει το σώμα της άλλης, τα υγρά σας και όλα αυτά. Και πάλι πρέπει ένα γρήγορο ντουσάκι να φύγει όλη αυτή η διαδικασία, να είσαι φρέσκος. Και χρόνια να έχει σχέση. Εγώ έτσι έμαθα από αυτή την κόμενα που είχα. Χαμός γίνεται εδώ πέρα, χαμός γίνεται σήμερα. Από τα πολλά χρόνια που ήμασταν μαζί και αυτή ήταν πολύ καθαρή, πάρα πολύ καθαρή. Όχι άρρωστη με την καθαριότητα, αλλά ήταν καθαρή. Θα πήγαινε, θα πλυνόταν μπροστά, θα πλυνόταν πίσω, θα πλυνόταν. Και κάναμε όργια μαζί της. Σιγά ρε. Ναι, κάναμε όργια. Το όργιο ξέρεις τι σημαίνει? Τι σημαίνει? Κάνω όργιο σημαίνει ρε φίλε, με παίρνουν από τον κόλο και τέτοια πράγματα. Κάναμε και τέτοια. Εσένα? Όχι, αυτή είναι. Ναι. Μπράβο, ρε, κάναμε διάφορα, πάρα πολλά. Άρα έχεις βγάλει γούστα καλός ή κακός? Με αυτήν την κοπέλα. Και καθαρή. Και πολύ καθαρή και σεξουαλική. Σεξουαλική δεν ήταν, έγινε έτσι. Μαζί μου, από την αλήθεια, έγινε, μάθαμε. Τι ήτανε φλωράκι και την έφτιαξες εσύ? Ήταν λίγο, ναι, λίγο πιο, όχι, γούσταρε πάρα πολύ το σεξ, αλλά κυριλέ όμως. Όχι, δηλαδή. Ήτανε, την έβλεπες κυρία, την έβλεπες δηλαδή μέσα σε ένα χώρο πολύ. Ας πούμε θα μπορούσε να δουλεύει και σε τράπεζα. Πολύ σωστά. Ας πούμε εδώ θα μπορούσα να δουλεύει σε τράπεζα. Μάλιστα, κατάλαβα τι λες, ναι. Ήταν πολύ κυριλέ, δηλαδή θα την έβλεπες, δεν θα καταλάβαινες ότι θα έλεγες πω αυτή είναι, ξέρω εγώ, πολύ απρόσιτη. Ναι. Και πολύ έτσι μη σεξουαλική. Αλλά εκεί δηλαδή όταν είπες που είναι για την Αλεξάνδρα. Ναι, για την Αλεξάνδρα, μην κολλάμε τώρα. Εσύ είπες κάνε μπάνιο. Βέβαια. Πιστεύεις δεν θα έκανε? Δεν νομίζω να έκανε, άμα δεν επέμενα δηλαδή. Και νομίζω και ένα πράγμα που τη χάλασε ήταν και αυτό, ότι η επιμονή μου προς το μπάνιο. Κοροϊδεύεις? Δεν κοροϊδεύω, αλήθεια λέω. Είναι όντως αλήθεια το ότι δεν της αρέσει έτσι? Δεν της αρέσει, ναι, δεν της αρέσει. Και εγώ δεν είμαι τρελός ρε παιδάκι μου όλη την ώρα να κάνω μπάνιο. Ξέρε παιδί μου, η γυναίκα είναι αλλιώς, έχει υγρασία κάτω. Έχει υγρασία, έχει υγρά, από μόνη της έχει υγρά, έχει την περίοδό της, έχει άμα καυλώσει, έχει άλλα υγρά. Τώρα άμα καυλώσω εγώ δεν έχω υγρά. Ναι, επειδή λέει το μπάνιο τη σώζει. Σταμάτα εσύ ρε 05. Αλλά όντως σου είχε πει δεν θέλω να κάνω μπάνιο. Εντάξει, δεν το καταλάβαινε ότι δεν ήταν πολύ φαν. Δηλαδή σε προβλημάτισε κάτι, ένιωθες μια δυσφημισία? Θα σου πω. Γιατί υπάρχει και γυναίκα, έχω βγει με γυναίκα 2 μέρες να έχει να κάνει μπάνιο, τώρα δεν ξέρω. Τώρα οι γυναίκες κάνουν ρε φίλε, συνήθως, να σου πω την αλήθεια. Οι περισσότερες. Ειδικά όταν θέλουν να εντυπωσεί. Να φανταστείς, είχαμε φύγει και το καταλαβαίνω ρε παιδάκι μου, φύγαμε σβέλτα από δηλαδή, Γιάννενα. Ήσασταν μέσα στο αμάξι. Είμαστε μέσα στο αμάξι. Και μύριζε τι? Όχι, δεν μύριζε στο αμάξι. Πάμε στο ξενοδοχείο, ναι. Στην Ιγουμενίτσα. Ναι. Ρε παιδάκι μου, εγώ νομίζω. Σαν γραβιέρα. Εγώ μπήκα στο μπάνιο. Ναι. Αγόρι. Πολύ μερακλείσαι ρε δάσκαλε. Πώς έβαλες το πέος εκεί πέρα? Για πες. Ας πούμε,
η ίδια δεν πήγε, ρε παιδάκι. Με ένα φρεσκάρισμα να Τώρα κάνεις, πλάκα κάνεις. Δεν πήγε, ναι, πήγαμε ξενοδοχείο. Okay. Είναι οκ, εντάξει, μπορεί να ήταν στον δρόμο, δεν πρόλαβε, δεν έκανε. Αλλά είμαστε στο ξενοδοχείο, ρε παιδάκι μου. Πήγαινε, φρεσκαρίσου λιγάκι. Εγώ νομίζω μπήκα στο μπάνιο κατευθείαν. Από ταξίδι. Λογικό μου ακούγεται, ρε φίλε, δεν λες κάτι παράλογο μέχρι στιγμής. Δεν ξέρω, προσέξτε τα κορίτσια αυτά, λίγο προσέξτε τα. Ειδικά όταν έρχεσαι σε επαφή, να υπάρχει καθαριότητα. Ξενέρωσες. Δεν Σου κακοφάνηκε. δεν ξενέρωσα. Έλα ρε αφήπνιστε τώρα, εγώ δεν ξενέρωνα. Ξενέρωσα. Τότε τι δεν ξενέρωσες. Αλλά επειδή γούσταρα, τη γούσταρα και σαν κοπέλα, ήταν παρεάκι μου ρε παιδί, τη γούσταρα Ναι, κοπέλα, φίλε, ναι. το προσπέρασα. Δηλαδή αλλού αν ήταν θα είχα φύγει νύχτα. Ναι. Νύχτα. Θα την είχα αφήσει εκεί στο ξενοδοχείο και θα είχα Πώς φύγει. μύριζε, μπορείς να μου χαρακτηρίσεις κάπως τη μυρωδιά. Εντάξει, τώρα μην πούμε πως μύριζε, Είμαι περίεργος. Εγώ ας πούμε έχω μυρίσει κάτι τύπου. Μου έχει τύχει και αυτό. Ναι, ξύδι με Μου έχει τύχει. πατατάκια. Τέλος πάντων, Να σας κατάλαβες. πω ιστορία, παιδιά, πριν 10 χρόνια. Ναι, Γκομενάρα, σωματάρα, έχουμε μιλήσει στο Facebook. οκ. Έχουμε μιλήσει στο Facebook, της λέω θες να πάμε για ένα μπανάκι, καλοκαιράκι ήτανε. Μου λέει να Εντάξει, πάμε. μυρίζουν και οι άντρες, μιλάμε μόνο για τις γυναίκες έτσι. Πρέπει και εσύ να πλένεις. Ρε φίλε, μυρίζεις εννοείται, άμα δεν πλύνεις το πουλί σου τώρα 1-2 μέρες άρχισε να βρωμάει. Τι θα κάνει. Τα υγρά, όχι. Ποια υγρά ρε φίλε, δεν είσαι γυναίκα. Ποια υγρά, σιγά μην έχεις γυμουνί. Εννοώ ο υδρότας ρε παιδάκι μου, Ναι. συσσωρεύεται στα παπάρια σου. Ναι. Να αρχίσει να μυρίζει, λογικό Ναι, είναι σωστό, και οι ναι. μασχάλες παιδιά και όλα. Ναι ρε φίλε. Όλα. Και τι ήθελα να πω, μιλάμε στο Facebook, κανονίζουμε να βγούμε, εγώ είμαι στο μαγαζί, της λέω πάω να κάνω ένα μπανάκι και έρχομαι σε παίρνω. Μου λέει μην κάνεις μπανάκι. Λέω τι λέει αυτή τώρα. Σου είπε μην κάνεις μπανάκι. Ναι, ήδη στράγωσα εγώ. Λέω τι λέει αυτή τώρα, μην κάνω μπανάκι. Και τι, της λες τι εννοείς. Της λέω οκ, της λέω, μου λέει κάνουμε στη θάλασσα μπανάκι. Λέω τι λέει αυτό, στη θάλασσα λέει? να κάνουμε μπανάκι. Δεν φάμε σούσι, αλμυρό, τυρί και Ναι, ψάρι. της λέω οκ, εντάξει δεν πειράζει. Το αφήνουμε. Πάω εγώ έτσι κι αλλιώς κάνω ένα μπανάκι. Παιδιά, εγώ μπορώ να μην κάνω μπάνιο, ξέρω εγώ, 2-3 μέρες. εγώ, άνετα. Αλλά αν θα βγω έξω, αν θα πάω. Να, τώρα εδώ ήρθα, το μεσημέρι έκανα ένα ντουσάκι. Τα Και μαλλιά εγώ μου δεν έκανα τα πριν έχω. έρθω και σε βρω, έκανα μπάνιο. Εγώ δεν έπλυνα το κεφάλι μου, εντάξει, δεν Φαίνεται. είναι οκ το κεφάλι μου. Όχι ρε αφήπνιστε, εντάξει τώρα. Οκ είναι ρε εντάξει, παιδί. οκ. Ξέρεις, είναι έτσι όπως έχεις φτιάξει ρε παιδί μου. Σίδερο το έχω περάσει, Ναι, λένε. είναι λίγο οκ. Χάλια δεν το λες. Όχι, χάλια δεν το λες. Χάλια δεν ξέρω τι εννοείς, αλλά. Από εδώ και κάτω, τα ποδαράκια, το πουλάκι, το κολαράκι, τις μασχαλίτσες μας τις πλένουμε γιατί εντάξει, θα βγούμε έξω ρε παιδί μου. Αν ήμουν σπίτι, μπορεί σήμερα να μην έκανα. Μπορεί κιόλας. Αλλά εντάξει, θες ένα φρεσκάρισμα, ειδικά τώρα που κάνει ζέστη και για τη δροσιά. Ναι. Τέλος